Σελήν, το μεταγιόν σου. Τι? Α! Πού είμαι? Ποια είσαι εσύ? Πού βρίσκομαι? Το μεταγιόν σου. Τι εννοείς? Τι θέλεις? Τι εννοείς? Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τι εννοείς δεν έπρεπε να βρεθεί ποτέ? Είναι μεγάλη ιστορία. Σελίνα? Σελίνα? Έλλη? Πού πήγε? Πού πήγε ποιος? Το pet που ήταν εδώ πριν λίγο. Πού πήγε? Ποιο pet? Τι λες? Αυτή? Πού πήγε? Πού πήγε? Πού πήγε Έλλη? Πού πήγε? Δεν ξέρω τι λες. Αυτή που μιλούσα μόλις τώρα, δεν την είδες? Μα τόση ώρα ήσουν ανέσυτη. Ήσουν λιπόθυμη, είχες χάσει τις αισθήσεις σου. Τι? Ναι. Δεν θυμάσαι τίποτα? Όχι. Γιατί τι θα έπρεπε να θυμάμαι? Το μεταγιόν σου. Το μεταγιόν.